Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο Master Play. Βρισκόμαστε στο Fort Lord στη Βάρη με τις υπέροχες υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις, όπου μαζί με την γνωστή πρωταθλήτρια και δοκιμάσια του Master Play Αφροδίτη Λατινοπούλου θα δοκιμάσουμε την πολυσυζητημένη και πολύ εμπορική ρακέτα Head Instinct MP. Αφροδίτη, πάμε να δοκιμάσουμε. Πάμε. Ωραία. Αφροδίτη, θα ήθελα να μου πεις πώς σου φάνηκε στο γήπεδο Instinct MP, δεδομένου ότι είναι και η ρακέτα που χρησιμοποιεί η Μαρία Σαράβοβα και ο Τόμας Μπέρτικ, δύο παίκτες με πάρα πολύ καλή τεχνική και πολύ απαιτητική στο παιχνίδι τους. Λοιπόν, η Γιάννη είναι μια ολοκληρωμένη ρακέτα, έτσι όπως την ένιωσα εγώ. Προσφέρει αρκετή δύναμη, αλλά αυτό δεν στερείται σαν ρακέτα από το ενέση του control. Δηλαδή, παρόλο που έχεις πολύ δύναμη με αυτή τη ρακέτα, έχεις και έλεγχο. Είναι αυτό που το ακούω συνέχεια, ότι έχει ένα πολύ καλό μείγμα ελέγχου και δύναμης που το έχουν λίγες ρακέτες. Λίγες ρακέτες, ακριβώς. Δηλαδή, εγώ όταν την δοκίμασα σε επιθετικά χτυπήματα και τοποθέτηση είχα και επίθεση. Δηλαδή, δεν δυσκολεύτηκα στο άνοιγμα γηπέδους να τοποθετήσω στις γωνίες. Στο φιλέ πώς σου φάνηκε? Δεν δυσκολεύτηκα, ήταν πολύ άνετη, με βοήθησε πάρα πολύ. Στο σερβίς? Επίσης. Είναι μια πολύ άνετη ρακέτα. Δηλαδή όταν συνδυάζεται η δύναμη και το control, πιστεύω ότι είναι ο καλύτερος συνδυασμός που μπορείς να έχεις. Άρα θα λέγαμε ότι είναι μια ρακέτα που τα κάνει όλα ουσιαστικά, έτσι. Ναι, ουσιαστικά. Ωραία, και αυτό το είδος ρακέτας λίγο πολύ θέλουμε όλοι μας. Ακριβώς. Σε οποιοδήποτε επίπεδο και αν βρισκόμαστε. Αφροδίτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε το www.masterplay.gr.